Άγιος με έσπρωξε και μου είπε: «Πώς εσύ αιρετική με πλησιάζεις?» Κατά το φετινό δηλαδή Πάσχα στο Άγιον Όρος, συνομιλούσαμε με γείτονα ευλαβή γέροντα, ονόματι Μαρτινιανό, στην καλή Βιαγή οι πάντες, στην Καψάλα της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος, και ο λόγος κατέληξε περί συγχρόνων θαυμάτων. Γιατί αφορμή ήταν το διαρκές θαύμα της Ορθόδοξης πίστεώς μας, του Αγίου Φωτός του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου. Τότε ο γέροντας Μαρτινιανός μας ανέφερε και το επόμενο πρόσφατο θαύμα του Οσίου Παταπίου, το οποίο παραθέτουμε κατά τη διήγησή του. Ο γέροντας είχε συγγενή μετανάστη στη Γερμανία, από την οποία πριν λίγα χρόνια επέστρεψε ως συνταξιούχος. Ο συγγενής του ονομάζεται Γεώργιος και στη Γερμανία νυμφεύτηκε η Γερμανίδα σύζυγο καθολική, χωρίς εκείνη να βαπτιστεί πριν με το Ορθόδοξο βάπτισμα. Ετέλεσαν βέβαια γάμο σε Ορθόδοξο ιερονάο και τα δύο παιδιά τους τα εβάπτισαν με το Ορθόδοξο βάπτισμα. Αλλά η σύζυγος παρέμεινε καθολική, αν και εκκλησιαζόταν και σε Ορθόδοξους ναούς. Αφού επέστρεψαν στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 1985, πήγαν για παραθερισμό στο Λουτράκι Κορινθίας και από εκεί ανέβηκαν μία μέρα και στη μονή του Οσίου Παταπίου να προσκυνήσουν τον Όσιο. Πρώτος εισήλθε στο ιερό σπήλαιο ο σύζυγος, ο οποίος και προσκύνησε. Αλλά ενώ εισήλθε και η καθολική σύζυγός του και πλησίασε να προσκυνήσει, ευρέθηκε κάτω λιπόθυμη. Την έπιασε αμέσως στα χέρια του σύζυγος και με τη βοήθεια και άλλων παρευρισκομένων προσκυνητών την έβγαλαν έξω και τη βοηθούσαν να συνέλθει. Αφού συνήλθε, την ερώτησαν τι της συνέβη και εκείνη με έκπληξη απάντησε: «Καλά, δεν είδατε, δεν ακούσατε. Ο Άγιος με έσπρωξε και μου είπε: «Πώς εσύ αιρετική με πλησιάζεις?» Και από τη στιγμή αυτή μόνη της εζήτησε να βαπτιστεί Ορθόδοξη. Όπως και έγινε, ύστερα, από σχετική κατήχησή της στην ενορία της. Τώρα πια ως Ορθόδοξη επισκέπτεται με ευλάβεια το ιεροσπήλαιο του Οσίου και προσκυνεί το ιερό λείψανο με πόθη και ευγνωμοσύνη. Γιατί αφού του έλαβε το Ορθόδοξο βάπτισμα, αισθάνεται άλλος άνθρωπος. Όταν προσεύχομαι, μας είπε, αισθάνομαι το Θεό δικό μου, πατέρα μου, ενώ πριν δεν αισθανόμουν τίποτε. Τώρα ανάβω το καντήλι στο κονοστάσι, ετοιμάζω πρόσφορο, μεταλαμβάνω, διαβάζω βίους Αγίων και η ψυχή μου αισθάνεται το Θεό κοντά της. Να, πώς να σας το πω, κάτι πολύ διαφορετικό από πριν. Μια βεβαιότητα ότι είμαι κοντά στο Θεό, και αυτό το οφείλω στον Άγιο Πατάπιο που τον ευχαριστώ. Απόσπασμα από το βιβλίο Βίος και Θαύματα του Οσίου Πατρός Σιμών Παταπίου του Θαυματουργού. Έκδοση της Ιεράς Μονής Λουτρακίου.